πάντα ready. Τραπέζι και κονσόλα. Λάπτοπ, δώρα, όλα εδώ μέσα τα έχω. Την αξιοπρέπειά μας. Έχουμε και τα μπιομεξάκια μας εδώ πέρα. Είναι 4 και 4 και είναι και αυτός ο γκέι που το περιμένουμε. Με θυμάσαι ρε Όποιος θέλει να ανεβάσει story, κάτι tag για το Synosis Club. Είναι η σελίδα στο Instagram για όλα τα events που θα κάνουμε. Run clubs, σίγουρα μελλοντικά παρτάκια, είναι πολλά που θέλω να κάνω. Yo. Πάμε πάρκο, πήραμε τα πράγματα, φορτωμένοι. Τώρα λογικά θα είναι λίγα άτομα εκεί πέρα. Είναι ακόμα νωρίς, ακόμα 4.30. Στήσαμε εδώ, ήρθαν και εδώ κάποιοι μαλάκες που είσαι. Ξεκινάμε ωραία. Θα βάλουμε λίγο μουσικούλα να παίζει. Έχει κάργα ζέστη σήμερα. Ναι ρε μαλάκα. Σκάσαν όλοι μύτη. Πού είσαι εσύ ρε? Πού είστε ρε? Μαλάκα με πήρες τηλέφωνο το πρωί. Κοιμηθήκαμε 8 η ώρα. Αν εγώ πέθανα και σε χρειαζόμουν. Πού είσαι Βερέτσκι? Να κάνουμε shout out τους supporters μας. Κάνταυλος. Μπέσα από τα top, ξέρω εγώ, γυράδικα, κρεατάδικα, όπως θέλετε πείτε το. Εδώ πέρα φάγαμε και σήμερα τύπου πούντα. Δηλαδή σαπορτάρουμε γιατί έχουν ποιότητα. Εδώ πέρα είναι ο Cage Thrift, είναι ο Αντρέας. Γαμώ τα παιδιά. Όποιος θέλει να σαπορτάρει πραγματικά και να πάρει πολύ καλά ρούχα, από εκεί είναι τα top. Έχουμε και σήμερα το δωράκι να το μοιράσουμε. Όποιος είδε από το event preparation βίντεο που έκανα τις προάλλες. Αν δεν το έχετε δει, πάτε δείτε το. Θα σε πέτρεις να κάνεις ένα μπαρ. Όχι, είσαι wack. Σήκωσε να κάνεις ένα μπαρ. Ένα μπαράκι, ένα μπαράκι. Στην ανοίγει μπαρ, βγάζει ποτά. Oh, hell no. Πω, μα ακούμπεις το χερούλι σε εδώ, bro. Πέτα το bike. Έχουν έρθει εδώ κάτι σπορ και δεν έχω ιδέα ποιοι είναι λεφτοί. Πάμε να γνωριστούμε. Τι κάνετε ρε μάγκες, όλοι για το event? Εσένα σε έχω γνωρίσει. Τι κάνετε κι εσείς ρε μάγκες? Χρήστος. Και εσύ? Χάρηκα ρε. Πρώτο βίντεο. Καλημέρα στο πλέον. Σεβαστιανός. Οκ, crazy. Μάγκες, εδώ να περάσετε καλά. Αν θέλετε να άρχισετε εκεί πέρα στα σκαλιά που είμαστε όλοι. Α, και το τζι αυτόν δεν γνώρισε. Εσύ ποιος είσαι φίλε μου? Ο Μέγας. Big Boss. Ο τεράστιος. Ναι. Χρήστος. Ένα μπάρσι στο flat. Ένα try. Event του Synosis. Πάμε να δούμε τα παιδιά τι κάνουν. Ο μπρο τράκαρε. Τα καλύπτει όλη η ασφάλεια, μπρο, μην αγχώνεσαι. Πάμε μπάκα, τι έχεις να δηλώσεις? Τι τρίκ βασικά. 180 αυτό. Ωραία, πάμε, έλα, δώσ' το. Δυνατός, πολύ καλός. Τέλειο, τι έχεις να μας δηλώσεις? Μπορεί να είναι και το καλύτερο που είδα σήμερα. Αυτός ο άνθρωπος πρέπει να κερδίσει το contest με αυτό το τρίκ. Θέλω να δω πόσος κόσμος είναι. 21, βλέπω μόνο άτομα με ποδήλατα που είναι ήδη πολύ καλά. Έχουμε και σκεϊτάδες και τέτοια, οπότε αν συνεχίσω να μετράω 29 με rollers. Μαλάκα είμαστε κοντά 30 άτομα ξέρω εγώ εδώ πέρα. Crazy. Τους φέρουμε όλους εδώ πέρα, τους οργανώσουμε στη σκαλιά να βγάλουμε φωτογραφία και να ανακοινώσω για τα πάντα. Ωραία μαλάκα, είμαστε top ρε φίλε, δες πόσος κόσμος είναι ρε φίλε. Λοιπόν, το ride out σήμερα είναι κατά βάση ποδήλατα. Εγώ θα προσπαθήσω να είμαι όσο αντικειμενικός γίνεται. Θα έρθει και ένα ακόμα παιδί μετά για να είμαστε σαν κριτές. Και τα δώρα θα έχουν ως εξής. Στον καλύτερο rider της ημέρας θα δοθεί μια μπλούζα, δεν λέμε τι. Είναι ένα jersey πάντως από το Cage Thrift, από τον Αντρέα. Εκεί πίσω τον τρελό που μας supportara απίστευτα, ένα μεγάλο thanks. Έχουμε μετά σε ένα spot, νούμερο ένα spot, το οποίο θα μαζευτούμε και θα πάμε να κάτσουμε όλοι εκεί. Και θα έχει top 3 εκεί πέρα. Αναλόγως ποιος κάνει το καλύτερο κόλπο, ο πρώτος θα πάρει 30 ευρώ δωρεπιταγή από το Cage, επίσης από τον Αντρέα. Ένα χειροκρότημα. Έχουμε 25 ευρώ δωρεπιταγή από τον Κάνταυλο. Γενικά, εγώ δεν είμαι από Γιάννενα, αλλά λογικά ξέρετε ότι είναι από τα top, ξέρω εγώ, Κάνταυλος. Έλα κράτα λίγο ρε, μα πόνεις στο χέρι μου. Και ο τρίτος έχει 5 ευρώ δωρεπιταγή από το BioShop. Είναι πάνω στη Μπάργης. Όποιος το ξέρει, βιοπωλείο λέγεται. Που έχει ας πούμε πρωτεΐνες, μπάρες δημητριακών, όλα αυτά για να έχουμε, ξέρω εγώ,
υγεία. Οπότε σαπορτάρω και μαγαζιά τα οποία θεωρώ ότι έχουν κάποια ποιότητα. Ένα δώρο που θα είναι στον καλύτερο beginner του πάρκου που θα πάρει 12 ευρώ δωρεπιταγή από το κουρίο εκεί πάλι στην Πάργης είναι. Μετά έχουμε ένα κοντεστάκι για το υψηλότερο bunny hop. Ο top 1 θα πάρει επίσης πάλι 25 ευρώ από τον Κάρναυλο. Ο δεύτερος θα πάρει 20 δωρεπιταγής από αυτό το μαγαζί που σας είπα με τα τρόφιμα. Και ο τρίτος από το highest hop contest, όποιος πηδήξει δηλαδή πιο ψηλά, θα έχει 12 ευρώ πάλι από το κουρίο εκεί στην Πάργη. Έχω μια τελευταία 5 δωρεπιταγή που θα το δοθεί σε αυτόν που θα φάει τις περισσότερες τούμπες. Όποιος φάει τις πιο πολλές τούμπες απλά θα πάρει ένα τάλιρο δωρεπιταγή. Γι' αυτό ρισκάρετε τη ζωή σας για ένα τάλιρο. Ναι. Οκ, let's go! What the fuck? Downtown LA, diamond dish getting freezing. When it get janky, then the nigga drop skis. No face, no case, I'm fucked out. I beat the case down easy, believe me. If you talk about a trophy, then I'm been one. Bitch, I been posting on the block with a big gun. Drug dealer, loan shark, I want some, I'm in some. I don't bitch pussy, but I want some, I'ma spend some. Bitch, I been rich since I lived in low income. Catch a eye, spin one, shit a corner, bend one. Real street nigga in the hundreds till the Benz comes really real. Pentagon, no, I can send some. Bitch, and I was back. Yeah, we back in business. Back with the switches, back with the bitches. Chain look ridiculous. God is my witness. Πάμε στο highest hop challenge. Bitch, you know we back. Yeah, we back in business. Back with the switches. Back with the bitches. Chain look ridiculous. God is my witness. Playing with the mafia. Sleep with the fishes. Nigga, know we back. Yeah, we back in business. Back with the switches. Back with the bitches. Chain look ridiculous. God is my witness. Playing with the mafia. Sleep with the fishes. Bitch, you know we back. Yeah, we back in business. Back with the switches. Back with the bitches. Chain look ridiculous. God is my witness. Playing with the mafia. Sleep with the fishes. Nigga. A few moments later. Bro, για να δω ρε μαλάκα. Εντάξει, είναι το χερούλι που σε κράτησε στο ξύλο σε όλο το δέρμα. Στελάκης, καλά είσαι ρε. Ναι. Σκίστηκε και το παντελόνι σου ρε. Ναι, σκίστηκε και το τζίνο μαλάκα. Λοιπόν, μαζί με τον κριτή εδώ Γιωργάρας, είπαμε ότι πρώτο και ψηλότερο bunny hop ήταν του Στέλιου. Μπράβο Στέλιος. Δεύτερο ψηλότερο είναι ο Στέφανος. Δώσε ρε τρελέ μου, δώσε. Μπορεί να το πέρασες, κουνήθηκε λίγο το bike αλλά το πέρασες. Τρίτος είναι εδώ ο φιλαράκος μου. Δώσε ρε τρελέ μου, ωραίος. Εγώ θα κάνω κομπίτια μπες τούμπα. Είσαι πολύ κοντά, αλλά στο τέλος θα το δούμε, θα το κρίνουμε για τις τούμπες. Το πρώτο δωράκι είναι για σένα φίλε μου, είναι 25 από τον Κάνταυλο. Ο δεύτερος που είναι ο Στέφανος έχει το 20 από το βιοπωλείο. Από το βιβλιοπωλείο. Όχι βιβλιοπωλείο ρε μπρο, βιοπωλείο. Το τρίτο πάει σε σένα είναι 12 ευρώ από το κουρίο. Θα πάω. Yes sir. Ω, βγήκε και ήλιος. Είσαι σαν τον ήλιο μου, δεν βλέπεσαι. Oh my god. Πάω. Y'all know what it is. Lamborghini high, Lambo by the crib. This is how it is. Yeah, these niggas fake. No, we can't relate. Τώρα θα το κάνει. Τώρα. Lambo by the crib. This is how it is. This is how it is. Μαλάκα, το έκανα 3 back to back και δεν το φίλμαρε. Lambo by the Στέφος, χώσε μας κάτι τρελό ρε φίλε. Yeah, these niggas fake. No, we can't relate. Lamborghini high, Lambo by the crib. This is how it is. This is how we live. Yeah, I'm getting cake. Yeah, it's no debate. Yeah, I fornicate with foreign hoes that are Ultra clean bro. Yeah, I rock the rap. Yeah, I bought the race. Yeah, I'm out of state. Yeah, I like the race. Yeah, Και εσύ τώρα. yeah, I wake up late. Yeah, I'm out of shape. Yeah, I'm eating. Πού είχε μόνο sleep. Yeah, I'm sipping wine. Yeah, she feed me grapes. Ω, δες ποιος ήρθε. Me nigga won't complaints. I love how she thinks she graduated with that brand. She Πού είσαι όμορφε. bikini high, Lambo by the crib. This is how it is. Yeah, these niggas fake. No, we can't relate. Lamborghini high, Lambo by the crib. This is how it is. This is how we live. Bitches. Lamborghini. Πες μου ότι κουράστηκες όταν να μου το πεις. Θα δώσω τώρα τα δωράκια από πριν από το highest jump. Στέλιο, έλα να πάρεις την κάρτα 25 ευρώ. Έλα για το μαμ. Πάρ' το, κράτα το, μην το χάσεις. Όμορφε, Στίβι, δωροκάρτα σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Και Κονάκης, λέει εδώ πέρα που είναι. Ορίστε. Kurion next level, the next level, okay? Nice. Yeah.
Respect, brother. Είναι η λήξη του contest. Ήρθε τούμπα. Θα ξεκινήσουμε με το spot που κάναμε το contest εκεί πέρα. Με βοήθεια από το ref έχουμε βγάλει όλα τα αποτελέσματα. Θα ξεκινήσω από το νούμερο 3. Ο νούμερο 3 είναι ο Γονάκης. Μπράβο ρε Κονάκη. Κονάκης μόνο κλάφι. Και παίρνει 5 ευρώ από το βιοπωλείο. Thank you very much, bro. Thank you. Οπότε πήρες και κούρεμα και βιοπωλείο. Και δεύτερος για το contest εκεί πέρα είναι ο Στελάκης. Και πρώτος και καλύτερος. Εντάξει, είναι στο Ευχαριστώ πολύ τα σέβη μου. Και εσύ παίρνεις μια 30 δωροκάρτα από το Gate Thrift. Εδώ ένα θρυφτάδικο στα Γιάννενα και γαμώ τα πράγματα, bro. Έκλεισε το content και εκεί πέρα. Πάμε τώρα στο MVP σπόρο. Είναι εδώ ο Μπάκαβος. Εσύ πήρες εδώ κουρίο. Bigman. Τα συνεννοηθήκαμε με τον George για το ποιος θα είναι ο καλύτερος στις τούμπες. Αλλά θέλω να πείτε εσείς ποιος πιστεύετε, ξέρω. Ωραία, έχει πεθάνει να ξέρεις. Άφησε την ψυχή του στο βάρκο, ρε μαλάκα. Έχεις το 5 ευρώ από τον Μπάιο για τις best τούμπες. Μπορούμε να δούμε τι έπαθες. Nice! Side flip. Αν μπορείς, το nowhere ξέρω εγώ, να κάνω αυτό, να κάνω το άλλο. Δώσ' το. Α, μαλάκα. Ω, άφησε όλα φραγκοδίφραγκα εδώ ρε μπρο. Bro, ultra clean. Damn! Ξέρω ρε μαλάκα, εσύ γιατί δεν έκανες μπάι, χτύπησες. Μαλάκα, δεν μπορώ να λυγίσω το δάχτυλό μου, δεν μπορώ τον πάνω να κάνω. Έπεσα πάνω στο leg με το χέρι και έπεσε και τον μπάκι από πάνω. Ως έχουμε και τον MVP ρε παιδιά. MVP. Στέφανε, best rider του contest, πάρε τη σακουλίτσα. Ευχαριστούμε πολύ τη διοργάνωση. Άνοιξε να δεις τι έχει. Έχει έκπληξη. Κάνε reveal, ενώ εγώ τρώω την κρεπούλα. Είναι και food vlog και reveal από εκεί. Ναι μας. Πάρτε μάτι. Άστο μπρο. Άρρωστο. Την πρώτη και γάμο. Εν τω μεταξύ πριν, μέσα ζαλιζόμουν ρε. Δεν έπινα νερό, ξεχούμασα να φάω. Έχω να φάω ρε φίλε, ξέρω εγώ πόσες ώρες, 6 ώρες. Δεν έχω ιδέα. Δεν είναι πολλές, αλλά ήμουν έτσι λίγο τον ήλιο στο κεφάλι, ξέρω εγώ, από εδώ από εκεί. Λοιπόν, τώρα μάζεψα εδώ τα πράγματα και γερνάω σπίτι. Ήταν πολύ ωραία σήμερα. Έκατσε αρκετά πολύ καλά όλο το πράγμα. Ελπίζω να περάσετε καλά όσοι ήσασταν εδώ και όσοι βλέπετε το βίντεο, γενικά να το διασκεδάσετε. Ευχαριστώ και πάλι όλους τους supporters. Θα έχω τα προφίλ τους κάτω στην περιγραφή. Πάτε τσεκάρετε τα. Έχουν στον κλάδο τους ποιότητα. Εν τω μεταξύ, ξέχασα να βάλω donation box και για ρούχα και τέτοια. Αλλά δεν πειράζει, πώς να σκεφτείς ένα άτομο μόνο σου. Ελπίζω να σας δω στο επόμενο. Κάντε όλοι subscribe, like και να έχετε μια υπέροχη rest of your day. Bye σας.